συνηθισμένοι. Ναι, ναι. Είναι αναγκαίο, το απαιτεί περίσταση. Και ο καμεραμάν εδώ. Πήρε ο καφές αν θέλεις. Καουλά. Δεν μπορείς μια φράουλα, τι μου πες. Φράουλα στο χέρι. Ορίστε. Για πρώτο έργο αυτή τη στιγμή. Πρώτη, η έτοιμη πρώτη, έτοιμη πρώτη. Θες το γλυκάκι σου, Στόλι, Φτιάξε με, φτιάξε με. Πακετάκι. Στο χέρι, στο χέρι. Στο χέρι θέλεις, Ή βάλει την πακέτο, δεν γάμιεται. Πακετάκι, Ναι, μωρέ. Θα ρυθμιστεί. Να την απολαύσω. Έγινε άλλο. Κάτσε σου βάλω. Έχω πιο καλές μούτρικες. Κυρίες και κύριοι, σε κάτι λιγότερο από 4 λεπτά αυτό το έργο τέχνης που θα το απολαύσει σε λίγα λεπτά είναι έτοιμο. Βάζει και τις τελευταίες του πινελιές ο μέτερ του είδους Κωστής. Και η μασκό του καταστήματος, ο Σπύρος. Έτοιμη, Γκρεμούλα. Έτοιμη.